Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι. Έχουμε την χαρά να δούμε μαζί μας ο συνάδελφος, ο Γιώργος ο Γεωργίου, με την ιδιότητα του δημοσιογράφου. Μια φορά δημοσιογράφος, πάντα λένε δημοσιογράφος. Γιώργο, καλώς όρισες. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είσαι εδώ βεβαίως με την ιδιότητα σου ως συγγραφέας και ως ερευνητής για το νέο σου βιβλίο, ο πράκτορας που πρόδωσε τον Μακάριο. Για πες μας λίγα λόγια, ως προς το καταρχάς πώς ήρθε η ιδέα για να ξεκινήσεις αυτή την έρευνα για να καταλήξεις σε αυτό το βιβλίο. Ναι. Βασικά έγινε μια αποκάλυψη πριν από περίπου 1,5 έτος από κάποιον πράκτορα της CIA που ήταν πολύ ηλικιωμένος, 82 ετών, και πέθανε περίπου 1 χρόνο αργότερα. Και η αποκάλυψη αυτή ήταν ότι όταν ο ίδιος υπηρετούσε στην Κύπρο, μαζί με τον συνάδελφο του επίσης κατάσκοπο και ελληνομαθή Ρίτσαρντ Βέλτς, ότι ο Βέλτς είχε στρατολογήσει τον ιδιαίτερο γραμματέα του Μακαρίου να κατασκοπεύει για τη CIA. Τον οποίον αποκαλύπτεις έτσι, Γιώργο, εσύ στο βιβλίο. Προσεγγίζω, θα έλεγα, και πιθανολογώ ποιος θα μπορούσε να ήταν μετά από μια έτσι πρωτογενή. Δεν θα τον αποκαλύψουμε εμείς, γι' αυτό όποιος θέλει να μάθει μπορεί να αγοράσει το βιβλίο, αλλά συνέχισε. Ναι. Ήταν μεγάλη πρόκληση αυτή η αποκάλυψη για τους ερευνητές, για το λόγο ότι είναι σπανιότατο πρώην κατάσκοποι ή ακόμα περισσότερο νυν κατάσκοποι να αποκαλύπτουν πράκτορες που είχαν οι ίδιοι ή κάποιος άλλος στρατολογήσει. Και μου προκάλεσε μεγάλη έκπληξη και ήθελα να το ερευνήσω, αλλά εκείνο το χρονικό διάστημα που έγινε ήταν πολύ δύσκολο για μένα για πολλούς λόγους. Και έτσι έκανα μια σύντομη έρευνα και ανήρτησα σε μέσο κοινωνικής δικτύωσης το διάστημα κατά το οποίο έγινε η στρατολόγηση, που ήταν περίπου το 60 με το 64. Όμως ένα χρόνο μετά, ουδής ασχολήθηκε. Και έτσι αποφάσισα να αναλάβω ο ίδιος την έρευνα και αισίως 1 έτος περίπου μετά ολοκληρώθηκε και το αποτέλεσμα το έχουμε αναχείρας αυτές τις μέρες. Έγινε μια μεγάλη πρωτογενής έρευνα, δηλαδή προσέγγισα πολλούς ανθρώπους που τότε εργάζονταν στο Προεδρικό, είχαν άμεση γνώση των γεγονότων και του περιβάλλοντος του Προεδρικού. Και μιλούσαν εύκολα. Όχι πάντα εύκολα. Χρειαζόταν ιδιαίτερη προσέγγιση, γιατί είναι και άνθρωποι άνω των 80 ετών. Κάποιες φορές μιλούσαμε μαζί τους δεύτερη και τρίτη φορά και πρέπει να ανακεφαλαιώσουμε τι είχαμε πει. Γιατί η μνήμη τους δεν τους βοηθά και τόσο πολύ σε αυτή την ηλικία. Όμως είχαν θαυμαστή μνήμη για τα γεγονότα που είχαν ζήσει προσωπικά πριν από 50 και πλέον χρόνια. Αξιοποιώντας πληροφορίες που πήρα από εκεί, αλλά και συγκρίνοντας διάφορα άλλα αρχεία σε σχέση με αποχαρακτηρισμένα έγγραφα της CIA, προσπάθησα να δώσω μια εικόνα των εξελίξεων εκείνη την περίοδο, περίπου από το 60 μέχρι και το 74 και ακόμα και στη συνέχεια, για να διαφανεί ποιος θα μπορούσε να ήταν ο στρατολογημένος πράκτορας. Από απόψεις που έχω πάρει από ανθρώπους που σέβομαι, διαβάζεται εύκολα το βιβλίο και η αλήθεια είναι ότι χρησιμοποίησα την πλοκή σαν ένα αστυνομικό μυθιστόρημα για να προσπαθήσω να πείσω πολλούς νεαρούς συμπολίτες μας να διαβάσουν την ιστορία εκείνης της περίοδου. Γιατί εξεπλάγει ο ίδιος όταν άνθρωποι 20-25 ετών δεν ήξεραν ποιος είναι ο Μακάριος. Και δεν είναι ανάγκη να είναι κανείς υπέρ ή κατά του Μακαρίου ή άλλων προσωπικότητων. Αλλά είναι ένα ιστορικό γεγονός, έτσι, και ένα ιστορικό ντοκουμέντο που αποκαλύπτεται και αντιλαμβάνομαι ότι προκύπτουν μέσα από την έρευνα σου, Γιώργο, και νέα πράγματα τα οποία δεν ήταν γνωστά το προηγούμενο πολλά χρόνια. Πιστεύω πως ναι, γιατί αναφέρω πολλά γεγονότα της περίοδου, κυρίως μέσα από χαρακτηρισμένα έγγραφα της CIA, της τότε Σοβιετικής Ένωσης, της Βουλγαρίας, της Τσεχοσλοβακίας και άλλων χωρών, μέσω των μυστικών τους υπηρεσιών. Και φαίνεται, θα έλεγα, μια πιο αντικειμενική ματιά των γεγονότων εκείνων. Γιατί δυστυχώς στην Κύπρο τα θέματα αυτά ακόμα είναι πολιτικοποιημένα 60 χρόνια μετά. Και αυτό είναι λυπηρό για την ιστορία. Γιατί κανείς δεν ξέρει πού. Και πολλωμένα, έτσι, με φανατισμό. Για κομματικά και πολιτικά συμφέροντα, η αλήθεια. Όμως, οφείλουμε μετά από 50 χρόνια να μάθουμε την ιστορία μας, γιατί μόνο μέσα από τη γνώση της μπορούμε να αποφύγουμε την επανάληψη λαθών και να μάθουμε. Να δούμε πού οδεύουμε και ποιοι είμαστε. Γιατί το ποιοι είμαστε καθορίστηκε από τις εξελίξεις εκείνης της περίοδου. Το ότι η Κύπρος είναι σήμερα μοιρασμένη, τότε είναι που προδιαγράφηκε.
δυσκολίες αντιμετώπισες κατά τη διάρκεια της έρευνας ή της διαδικασίας να εντοπίσεις τις πηγές σου κλπ. Γιώργο, για να καταλήξεις σε. Εντάξει, μπορώ να πω ότι είναι και αρκετά δημοσιογραφικός ο τίτλος σου. Δηλαδή, αν ήταν άρθρο, για παράδειγμα, στον ηλεκτρονικό τύπο, θα πατούσαν πάρα πολύ να εντοπίσουν ποιος ήταν ο πράκτορας που πρόδωσε τον Μακάριο. Ναι. Οι δυσκολίες, Τάσο, ήταν το γεγονός ότι η έρευνα ξεκίνησε εκ του μηδενός. Δεν υπάρχει βιβλιογραφία, δεν υπάρχουν πηγές στις οποίες να ανατρέξεις εκτός από κάποια έγγραφα και κάποιες προσωπικές μαρτυρίες. Οπότε η δυσκολία του ερευνητή ήταν να διασταυρώσει το υλικό αφού το εντοπίσει και να το συγγράψει με τρόπο που να είναι κατανοητός αλλά και θερτικός για το πλατή κοινό, το ευρύ κοινό, ώστε να το διαβάσει χωρίς να υπάρχει δυσκολία. Για τον λόγο ότι έχουν περάσει τόσα χρόνια από τότε, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει και τόση, θα έλεγα, ανάγκη για πολλούς νέους, οι οποίοι δεν γνωρίζουν. Ναι. Για τους νεότερους ενδεχομένως όχι τόσο, αλλά είμαστε σίγουροι ότι υπάρχουν ηλικίες από αυτούς που έζησαν τα γεγονότα που είμαι σίγουρος ότι θα ανατρέξουν. Γιώργο, πού εντοπίζει κάποιος το βιβλίο? Το βιβλίο υπάρχει στα πλήστα βιβλιοπωλεία. Ακόμα βρίσκεται στη διαδικασία της διακίνησης και παράδοσης στα βιβλιοπωλεία. Υπάρχει επίσης και διαδικτυακά. Μια προτυπία, πιστεύω, που υπάρχει στο βιβλίο είναι ότι συνοδεύεται από ιστοσελίδα. Επειδή έχει πάρα πολλές παραπομπές, λόγω του θέματος ήθελα να είναι πολύ τεκμηριωμένο. Το βιβλίο έχει περίπου 450 παραπομπές, από τις οποίες πολλές είναι διαδικτυακά. Παραπέμπουν δηλαδή σε έγγραφα της CIA ή σε άλλα παρόμοια έγγραφα που είναι στο διαδίκτυο. Οπότε, για να μην υπάρχει δυσκολία στον αναγνώστη κάθε φορά να πληκτρολογεί και να προσπαθεί να ψάξει τις πηγές, υπάρχει QR code μέσα στο βιβλίο. Η ιστοσελίδα είναι giorgosgeorgiouresearch.com και μπορεί κάποιος εκεί να πατήσει εύκολα σε οποιαδήποτε υποσημείωση και αμέσως να του εμφανιστεί το έγγραφο στο οποίο παραπέμπω. Με αυτόν τον τρόπο το βιβλίο μπορεί να διαβαστεί σε 3 επίπεδα, θα έλεγα. Το πρώτο θα είναι να διαβαστεί το κυρίως κείμενο. Το δεύτερο είναι να διαβαστούν και οι υποσημειώσεις, που είναι αναπόσπαστο μέρος του κειμένου και βρίσκονται εντός του βιβλίου. Και το τρίτο επίπεδο, που είναι για τους για τους ανθρώπους που θέλουν περισσότερο να διεισδύσουν και να εμβαθύνουν, μπορούν να πάνε στην ιστοσελίδα και να δουν εκείνα τα πρότυπα έγγραφα στα οποία ο συγγραφέας στήριξε το συλλογισμό του. Γιατί αντιλαμβάνεσαι ότι 60 χρόνια μετά δεν είναι εύκολο να έρθεις και να πεις αυτός ή ο τάδε ή ο άλλος ήταν ο πράκτορας. Πιθανολογείς με βάση τα τεκμήρια που παρουσιάζεις. Οπότε, αν θέλει κάποιος να ακολουθήσει το συλλογισμό και να δει που οδηγεί και να αντλήσει ο ίδιος τα δικά του συμπεράσματα, τότε θα ήταν καλό να ανατρέξει και ενδεχομένως κάποιος να επιθυμεί να το συνεχίσει κιόλας. Γιώργο, να το προχωρήσει. Γιατί όχι. Η ευχή μου, Τάσο, είναι μέσα από αυτή την έρευνα να υπάρξουν πολλοί που να ασχοληθούν με την έρευνα των υπηρεσιών πληροφοριών στην Κύπρο, γιατί είναι σχεδόν ανύπαρκτη και η έρευνα και η βιβλιογραφία σε αυτόν τον τομέα. Ενώ οι μυστικές υπηρεσίες είναι εδώ και πάρα πολλά χρόνια που κάνουν πολλή δουλειά στην Κύπρο, ενδεχομένως ενίοτε και βρώμικη, και την έχουμε πληρώσει και στην Κύπρο και το γνωρίζουμε. Τελευταία κουβέντα για την παρουσίαση. Δεν έχει γίνει κάποια παρουσίαση, Γιώργο, του βιβλίου? Προς το παρόν, όχι, δεν έχω κάνει κάποιο προγραμματισμό για παρουσίαση. Θα είναι όμως στα υπόψη. Λοιπόν, ο πράκτορας που πρόδωσε τον Μακάριο, ο Γιώργος Γεωργίου. Γιώργο, ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχαριστώ και για το δώρο. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ και εγώ.